Και τώρα ήρθε η ώρα να γνωρίσουμε τους δύο φίλους μας που ταξιδεύουν με ένα ιδιαίτερο όχημα, όπως σας είπαμε και νωρίτερα. World Vespa, και το ταξίδι ξεκινάει. Ξεκίνησα με το Θάνο τον Οκτώβριο του 2013 από τη Θεσσαλονίκη. Ταξιδέψαμε για κανένα μήνα μαζί, σχεδόν δίμηνο μάλλον μαζί με το Θάνο. Αυτός επέστρεψε Ελλάδα και συνέχισα έκτοτε μόνος, αλλά ποτέ ουσιαστικά μόνος, πάντα έβρισκα κάποιον στον δρόμο, κάποιον άλλο ταξιδιώτη. Συνταξίδεψα με έναν Γερμανό για 4 μήνες, ας πούμε, με έναν Άγγλο για 3 μήνες. Με άγνωστο κόσμο που απλά τύχαινε να κάνουμε την ίδια διαδρομή. Στο Κονγκό γνώρισα μια κοπέλα, την οποία κατά τύχη ξαναπέτυχα στο ταξίδι στο Johannesburg, στην Νότια Αφρική. Και μιλάω για την Αλεξάνδρα φυσικά, με την οποία συνεχίσαμε το ταξίδι μαζί στη Νότια Αφρική και στο Λεσότο, και τον τελευταίο 1,5 χρόνο συνεχίσαμε μαζί στην Αμερική, στη Νότια Αμερική. Εγώ λοιπόν είμαι η Αλεξάνδρα. Αυτή η Αλεξάνδρα που είπε πριν ο Στέριος ότι κάποια στιγμή προσθέθηκε στο ταξίδι. Αυτή εδώ είναι. Την Αλεξάνδρα πώς την έπεισα να έρθει μαζί μου? Είπα το κλασικό, έχω και Βέσπα, πάμε μια βόλτα. Εγώ όταν είδα κάτι τόσο επαγγελματικά προσαρμοσμένο στις συνθήκες του ταξιδιού δεν μπόρεσα να αντισταθώ, έπρεπε οπωσδήποτε να το δοκιμάσω. Και γι' αυτό όταν μου έκανε αυτή τη σοβαρή πρόταση ο Στέριος, ανέβα στη Βέσπα, ανέβηκα. Μετά ανεβήκαμε στα βουνά, μετά κατεβήκαμε από τα βουνά, έσπρωξα, περπάτησα, μέχρι και ένα οτοστόπ σε ένα εντούρο μηχανάκι, σε μια βουνοκορφή κάναμε, και με πήρε ο άνθρωπος και κράταγα, με το ένα χέρι κράταγα τον άνθρωπο, μπας και κρατηθώ πάνω στο μηχανάκι. Με το άλλο το τεπόζιτο της βενζίνης που έπεφτε συνέχεια από τη Βέσπα, τα καταφέραμε όμως. Πώς συνεχίζει το ταξίδι τώρα δικάβαλο με τη Βέσπα? Ναι, αυτό ήταν λίγο αστείο στην αρχή, γιατί ούτε καν εγώ πίστευα ότι θα μπορούσαμε να χωρέσουμε πάνω σε μια Βέσπα. Στην αρχή ήταν λίγο πιο υποέλεγχο οι συνθήκες, γιατί ήμασταν στη Νότια Αφρική και όλα ήταν λίγο καλύτερα, υπήρχε και ένας ασφαλτοστωμένος δρόμος. Στο Λεσότο δυσκόλεψαν τα πράγματα, ήταν το πρώτο τεστ. Εντάξει, η Αλεξάνδρα έπρεπε να σπρώξει σε πολλές φάσεις. Έπρεπε να κατέβει και να περπατήσει ή να κάνει οτοστόπ και να ανέβει σε κανένα άλλο φορτηγό, οτιδήποτε βρίσκαμε στον δρόμο, και να συναντηθούμε στο επόμενο χωριό, ας πούμε. Αλλά η μεγάλη έκπληξη ήταν η Άνδης, που η Βέσπα τελικά κατάφερε και έπιασε μέχρι και 5.000 μέτρα δικάβαλη, και στη Βολιβία, για παράδειγμα, σχεδόν 3 μήνες χωρίς φίλτρο αέρα. Εγώ φυσικά ήθελα να ταξιδέψω. Γι' αυτό άλλωστε βρισκόμουν τότε εκείνη την περίοδο στην Αφρική. Τότε το είχα βαφτίσει διδακτορικό, τώρα έμαθα ότι δεν χρειάζομαι δικαιολογίες, απλά είναι ταξίδι. Με το Στέριο γνωριστήκαμε ουσιαστικά πάνω στη Βέσπα. Ναι, μεν είχαμε συναντηθεί στο Κονγκό, είχαμε πιει τους καφέδες μας, είχαμε μιλήσει, φαινόταν ότι έχουμε συμπαθηθεί, αλλά δεν μπορείς να καταλάβεις έναν άνθρωπο από 2 καφέδες που θα πιείς. Μέσα στον 1 μήνα που ταξιδέψαμε δοκιμαστικά στην Αφρική, κατάλαβα ότι
μπορούμε να μην αλληλοσκοτωθούμε στο δρόμο και να περάσουμε ωραία. Στόχο πολύ γενικά θυμάμαι να έχουμε βάλει, απλά είχαμε πάρει ένα χάρτη, κάναμε μία γραμμή και ξέρεις, έβγαινε σιγά σιγά, εβδομάδα με τη βδομάδα, μήνα με το μήνα έβγαινε. Και τώρα νομίζω ότι είναι, πλέον το ταξίδι είναι αυτό, ότι δεν κάνουμε πλάνα και απλά πηγαίνουμε και βρίσκουμε την άκρη μας βήμα-βήμα. Να γυρίσω πίσω δεν το σκέφτηκα ούτε στιγμή, ούτε μια φορά. Μια φάση που θυμάμαι είναι Νιγηρία, ας πούμε, που πέρασα τα γενέθλιά μου με καταρακτώδη βροχή και off-roading. Μια άλλη φάση είναι το Κονγκό, που ταξίδεψα για ένα μήνα περίπου μέσα σε ένα φορτηγό. Είχα κάψει το συμπλέκτη με τη Βέσπα και ταξιδεύαμε με φορτηγό για ένα μήνα από την πρωτεύουσα, από την Κινσάσα μέχρι το Λουμπουμπάσι. Εκεί κάθε μέρα είχα περίπου 10 με 20 πτώσεις. Ευτυχώς ήταν οι ντόπιοι που σμπρώχναν αρκετά, βοηθούσαν, κακομοίριδες και δεν ζητούσαν και τίποτα. Almost done. Στην Αφρική δεν καταλάβαιναν αν είναι Vespa, αν είναι BMW ή κάτι τέτοιο. Ήμασταν τελείως διαφορετικοί εκ των πραγμάτων από τους ντόπιους. Παρ' όλα αυτά η Vespa ίσως δημιουργούσε και μια έτσι παραπάνω οικειότητα, γιατί δεν βλέπανε ένα γυαλιστερό τεράστιο όχημα, αλλά βλέπανε ένα μικρό μπόγο με πράγματα, ας πούμε, οπότε ίσως νιώθανε μια περισσότερη οικειότητα ώστε να μας προσεγγίσουν. Εγώ αυτό που είδα ότι απλά θέλω να βοηθήσουν, να χαιρετήσουν, να δουν αν είσαι καλά, να σε δουν, αν μη τι άλλο. Πώς φεύγεις από την Αφρική και πας Λατινική Αμερική? Απλά μπήκαμε στο αεροπλάνο, βάλαμε και τη Βέσπα μέσα και περάσαμε από Νότια Αφρική στην Αργεντινή. Σε σχέση με Αφρική, άλλος κόσμος, αλλά σε σχέση με Ελλάδα, πολύ κοντινός. Στη Λατινική Αμερική, και δεν ξέρω αν είχε να κάνει το γεγονός ότι ήμασταν εκεί ή ότι ταξιδεύαμε πάνω σε αυτό το βεσπάκι, μάθαμε πάρα πολλά πράγματα. Μάθαμε πολλά πράγματα για τις αντοχές μας, μάθαμε πάρα πολλά πράγματα για τον κόσμο, δυνατές εμπειρίες όπως για παράδειγμα κάποια βράδια που ήμασταν στη σκηνή με θερμοκρασία περίπου -10 βαθμούς σε ένα υψόμετρο γύρω στα 4.000 μέτρα. Εκεί καταλάβαμε ότι και αντέχουμε και μπορούμε να περάσουμε ωραία μέσα σε τέτοιες συνθήκες και πως ο κόσμος είναι παντού ενδιαφέρον, ό,τι και να κάνει έξω. Κάνα δυο στιγμές που θυμάμαι από Λατινική Αμερική είναι σίγουρα στο Περού, όταν πήγαμε να κάνουμε μια πεζοπορία για να φτάσουμε να δούμε τα συντρίμμια των Ίνκας, μια πόλη των Ίνκας, στο Τσοκεκυράο, συναντήσαμε σε ένα χωριό μια Ελληνίδα, η οποία είχε φύγει από τη Λάρισα και ζούσε πλέον μέσα στα βουνά, σε σχεδόν 4.000 μέτρο υψόμετρο, η μοναδική Ελληνίδα. Ήτανε λίγο διαφορετική ιστορία, θα τη θυμόμαστε. Και σίγουρα εκείνο το βράδυ που κοιμήθηκα με το σκηνάκι μόνος σε 5.000 μέτρα υψόμετρο στη Βολιβία, στις Άνδης. Βασικά δεν κοιμήθηκα από το κρύο. Στο Περού όταν φτάσαμε αποφασίσαμε ότι δεν θα επισκεφτούμε το Μάτσου Πίκτσου και όπως μας είχε πει ένα ζευγάρι ταξιδιωτών που είχαμε γνωρίσει, ίσως είχε νόημα να πάμε να δούμε μια άλλη πόλη των Ίνκας που είναι και αυτή κοντά στο Μάτσου Πίκτσου αλλά δεν είναι τόσο γνωστή. Είναι το Τσοκεκυράο, το οποίο είναι προσεγγίσιμο μόνο μετά από παραπάνω από 20 χιλιόμετρα πεζοπορίας σε ένα φαράγγι. Αυτό από την αρχή φοβόμουν ότι δεν θα τα καταφέρω. Τα κατάφερα. Ο Στέργιος κατάφερε να μην με σκοτώσει στο δρόμο, γιατί τα κατάφερα με γκρίνια, πόνο, πολλά κουνούπια που με είχαν κάνει πραγματικά πουά, αλλά η αίσθηση του να φτάνει σε ένα σημείο μετά από τόση δυσκολία
Και αναμέτρηση με τις δυνάμεις σου έχει τόσα πολλά να σου δώσει που μετά από 2 μέρες είχα ξεχάσει κάθε αρνητικό συναίσθημα και απλά σκεφτόμουν πού ήμουν. Ετοιμάζουμε μια ταινία για την Αφρική και προσπαθούμε να γράψουμε και ένα βιβλίο επίσης για την Αφρική. Για περισσότερες πληροφορίες από το ταξίδι που κάναμε, για περισσότερες εικόνες ή βιντεάκια ή περισσότερα πράγματα για μας, μπορείτε να μπείτε στο www.worldvespa.net και να δείτε το ταξίδι και τη συνέχεια του. Το World Vespa πλέον δεν είναι ένα site, είναι μια αποτύπωση της ζωής μας. Μέσα από τις φωτογραφίες, τα κείμενα και τα βίντεο που μοιραζόμαστε, θέλουμε απλά να δείξουμε ένα μικρό κομμάτι το οποίο είναι δυνατόν να δείξουμε, γιατί φυσικά είναι πάρα πολλά αυτά τα πράγματα και μερικά είναι και πιο προσωπικά, αλλά αν καταφέρουμε μέσα από αυτά που έχουμε να πούμε και να δείξουμε, να παρακινήσουμε έστω έναν άνθρωπο να πει «Έλα μωρέ, δεν έχω λεφτά, δεν έχω τίποτα, ας φύγω ένα ταξίδι». Αυτό θα είναι για μας πραγματικά εκπλήρωση ονείρου. Το ταξίδι σίγουρα συνεχίζεται, δεν έχουμε σκοπό να το σταματήσουμε, έχει γίνει τρόπο ζωής πλέον. Συνεχίζεται για όσο μας γεμίζει και συνεχίζεται πάντα με Vespa, εννοείται. Το ταξίδι είτε είναι με τα πόδια, είτε είναι με ποδήλατο, είτε είναι με Vespa, είτε είναι μοτοσικλέτα, ό,τι θέλει ο καθένας. Το ταξίδι είναι ένας τρόπος ζωής, για μας πλέον. Είναι ένα πράγμα το οποίο δεν είμαστε εμείς, είναι η ταυτότητά μας. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσαμε να σταματήσουμε να ταξιδεύουμε και να πούμε «Ωραία, τώρα ας μείνουμε για παράδειγμα στην Αθήνα και ας ξεκινήσουμε να δουλεύουμε μέχρι να πάρουμε σύνταξη». Όχι. Το ταξίδι είναι για όσο ζούμε η ίδια μας η ευτυχία.